Οι κάλπες έκλεισαν και η καταμέτρηση μόλις ξεκίνησε στο Αφγανιστάν. Παρότι οι Ταλιμπάν εξαπέλυσαν μπαράζ επιθέσεων για να εμποδίσουν τη διαδικασία, σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, περισσότεροι από 7 εκατομμύρια Αφγανοί, το 60% του εκλογικού σώματος, προσήλθαν στο δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών για να εκλέξουν το διάδοχο του Χαμίτ Καρζάι. Επικρατέστερος υποψήφιος είναι ο Αμπτουλάχ Αμπτουλάχ. Στον πρώτο γύρο, ο πρώην μαχητής κατά τον Ταλιμπάν εξασφάλισε το 45% των ψήφων και διαφορά 13 ποσοστιαίων μονάδων από τον αντίπαλό του. Απέναντί του τέθηκε ο πρώην οικονομολόγος της Παγκόσμιας Τράπεζας, Ασραφ Γκάνι. Τα πρώτα επίσημα αποτελέσματα των εκλογών δεν αναμένεται να εκδοθούν πριν τις 2 Ιουλίου. Παρά τα αυστηρά μέτρα ασφαλείας, η ημέρα των εκλογών σημαδεύτηκε από νέο λουτρό αίματος σε ολόκληρη τη χώρα. Σύμφωνα με το Υπουργείο Εσωτερικών, οι Ταλιμπάν εξαπέλυσαν 150 ξεχωριστές επιθέσεις. Σε αυτές σκοτώθηκαν 20 πολίτες και 26 άνδρες των δυνάμεων ασφαλείας. Ωστόσο, μόλις 200 από τα συνολικά 6.500 εκλογικά τμήματα δεν λειτουργήσαν.